Μάθημα 1. Οικογενειακοί δεσμοί. Ο παππούς, ο αδερφός και ο θείος μου είναι όλοι άντρες στην οικογένειά μου. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Η δυναμική της οικογένειας μπορεί να είναι αρκετά μοναδική. Ναι, και η μητέρα μου είναι μια γυναίκα που τα ισορροπεί όλα υπέροχα. Πρέπει να είναι ωραίο να έχεις δυνατές ανδρικές φιγούρες γύρω σου. Οριστικά. Και η γιαγιά μου φέρνει τέτοια ζεστασιά στην οικογένειά μας. Οι γιαγιάδες έχουν συχνά αυτή την ιδιαίτερη πινελιά, έτσι δεν είναι? Το κάνει. Οι ιστορίες της συνδέουν την οικογενειακή μας ιστορία με ουσιαστικό τρόπο. Μου αρέσει να ακούω οικογενειακές ιστορίες. Μας βοηθούν να κατανοήσουμε τις ρίζες μας. Ακριβώς. Είναι υπέροχο να βλέπεις πως συνεισφέρει κάθε γενιά. Μάθημα 2. Επιδόρπια με φρούτα. Έχω ξαναδεί αυτά τα φρούτα, αλλά ποτέ δεν σκέφτηκα να τα χρησιμοποιήσω σε επιδόρπια. Ακούγεται διασκεδαστικό να πειραματίζεσαι με διαφορετικές γεύσεις, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Νομίζω ότι θα μπορούσαν να προσθέσουν μια μοναδική ανατροπή σε κλασικές συνταγές. Ναι. Φανταστείτε μια τάρτα με αυτά τα φρούτα. Θα ήταν απολαυστικό. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα ήθελα πολύ να δοκιμάσω να φτιάξω και μια φρουτοσαλάτα. Μια πολύχρωμη φρουτοσαλάτα μπορεί να είναι τόσο αναζωογονητική, ειδικά το καλοκαίρι. Και είναι υγιεινό, κάτι που το κάνει ακόμα καλύτερο. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορείτε να γίνετε δημιουργικοί με την παρουσίαση. Είμαι ενθουσιασμένος που θα το δοκιμάσω. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα μαγειρική σύντομα. Μάθημα 3. Έλεγχος πρόσβασης. Είναι δύσκολο να ελέγξεις ποιος έχει πρόσβαση σε ευαίσθητες πληροφορίες στο διαδίκτυο. Γι' αυτό είναι απαραίτητο να είμαστε προσεκτικοί με τα δεδομένα μας, σωστά? Ακριβώς. Η υπερβολική κοινή χρήση μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρά ζητήματα απορρίτου. Συμφωνώ απόλυτα. Η χρήση ισχυρών κωδικών πρόσβασης είναι μια καλή αρχή. Ναι, και η ενεργοποίηση του ελέγχου ταυτότητας δύο παραγόντων προσθέτει ένα άλλο επίπεδο ασφάλειας. Αυτές είναι υπέροχες συμβουλές. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε για να προστατευτούμε? Η τακτική ενημέρωση λογισμικού βοηθά επίσης στη διόρθωση ευπαθειών. Αυτό είναι λογικό. Η ενημέρωση σχετικά με την ασφάλεια είναι ζωτικής σημασίας. Στα σίγουρα. Ας ενημερώνουμε ο ένας τον άλλον για τυχόν νέες συμβουλές που βρίσκουμε. Μάθημα 4. Ομαδικό πνεύμα. Συνήθως υποστηρίζω την ομάδα της πατρίδας μου κατά τη διάρκεια των αγώνων. Αυτό είναι υπέροχο. Η εθνική υπερηφάνεια μπορεί να είναι τόσο αναζωογονητική κατά τη διάρκεια των αγώνων. Ναι, αλλά εκτιμώ όλους τους ταλαντούχους αθλητές και από άλλες χώρες. Απολύτως. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις τέτοιες δεξιότητες και αφοσίωση παγκοσμίως. Ο αθλητισμός φέρνει πραγματικά τους ανθρώπους κοντά, έτσι δεν είναι? Το κάνουν. Είναι υπέροχο να γιορτάζεις το ταλέντο, ανεξαρτήτως εθνικότητας. Μου αρέσει το πως ο αθλητισμός μπορεί να δημιουργήσει φιλίες πέρα από τα σύνορα. Ακριβώς. Όλα είναι θέμα ενότητας και σεβασμού ο ένας για τον άλλον. Ας δούμε κάποια στιγμή ένα παιχνίδι μαζί. Θα έχει πλάκα. Μάθημα 5. Πρόγραμμα ύπνου. Αυτή είναι η υπέροχη συμβουλή. Μην ξεχνάτε να διατηρείτε ένα σταθερό πρόγραμμα ύπνου. Ακόμα και τα Σαββατοκύριακα, σωστά, είναι τόσο εύκολο να ξεφύγεις από τη ρουτίνα. Ναι. Ένα καλό πρόγραμμα ύπνου διατηρεί το σώμα μας συγχρονισμένο.
Διαπιστώνω ότι αισθάνομαι πολύ καλύτερα όταν το επιμένω. Το ίδιο και εδώ. Επηρεάζει πραγματικά τη διάθεσή μας και τα επίπεδα ενέργειας. Ακριβώς. Είναι επίσης σημαντικό για τη γενική υγεία. Ας υπενθυμίσουμε ο ένας τον άλλο να παρακολουθούμε τον ύπνο μας. Θα το ήθελα. Λίγη υπευθυνότητα μπορεί να πάει πολύ μακριά. Στα σίγουρα. Ας κάνουμε μαζί προτεραιότητα τον ύπνο. Μάθημα 6. Πολιτικές ακύρωσης. Όταν κάνω κράτηση για ένα ταξίδι, πάντα αναρωτιέμαι για τις πολιτικές ακύρωσης. Αυτό είναι μια έξυπνη σκέψη. Είναι συνήθως ευέλικτη. Εξαρτάται από την εταιρεία, αλλά πολλοί είναι αρκετά εξυπηρετικοί. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Τι πρέπει να αναζητούν οι άνθρωποι σε αυτές τις πολιτικές? Θα πρέπει να ελέγξουν εάν υπάρχουν χρεώσεις για ακυρώσεις ή αλλαγές. Αυτό είναι λογικό. Θα προτιμούσα ένα πρόγραμμα που προσφέρει δωρεάν ακυρώσεις. Απολύτως. Σας δίνει ηρεμία όταν κάνετε ταξιδιωτικές ρυθμίσεις. Χρειάστηκε ποτέ να ακυρώσετε ένα ταξίδι και να αντιμετωπίσετε προκλήσεις? Ναι, κάποτε έπρεπε να αλλάξω σχέδια, αλλά ευτυχώς, η πολιτική ήταν χρήσιμη. Μάθημα 7. Λίστα παντοπολίων. Μόνο κανονικό αγελαδινό γάλα, παρακαλώ. Κατάλαβα. Θα φροντίσω να πάρω και φρέσκα προϊόντα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Τα φρέσκα φρούτα και λαχανικά είναι απαραίτητα. Πραγματικά είναι. Κάνουν τα γεύματα πολύ πιο υγιεινά και νόστιμα. Ακριβώς. Υπάρχουν συγκεκριμένα φρούτα που θέλετε να αρπάξω. Τι θα λέγατε για μερικές φράουλες και μπανάνες? Είναι τα αγαπημένα μου. Υπέροχες επιλογές. Θα ψάξω επίσης για κάποια εποχιακά λαχανικά. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Τα φρέσκα υλικά κάνουν τη διαφορά. Ανυπομονώ να μαγειρέψω κάτι νόστιμο μαζί τους. Μάθημα 8. Αριστεία εξυπηρέτησης. Κατανοούμε τη σημασία της παροχής εξαιρετικών υπηρεσιών σε όλους τους επισκέπτες μας. Απολύτως. Κάνει μεγάλη διαφορά στην εμπειρία τους. Ναι, όταν οι επισκέπτες αισθάνονται ότι τους εκτιμούν, είναι πιο πιθανό να επιστρέψουν. Αυτό είναι αλήθεια. Μια φιλόξενη ατμόσφαιρα πάει πολύ μακριά. Έχει να κάνει με τη δημιουργία ξέχαστων στιγμών για αυτούς. Ακριβώς. Κάθε αλληλεπίδραση μετράει, όσο μικρή κι αν είναι. Ας βρούμε νέους τρόπους για να βελτιώσουμε τις υπηρεσίες μας. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Η συνεχής βελτίωση είναι το κλειδί. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια ακόμα καλύτερη εμπειρία για όλους. Μάθημα 9. Προσέγγιση πελατών. Για να προσεγγίσω αποτελεσματικά τους πελάτες, θα δημιουργήσω έναν ιστότοπο. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Ένας ιστότοπος μπορεί να παρουσιάσει όμορφα τις προσφορές μας. Ναι, και θα χρησιμοποιήσω τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για να το προωθήσω περαιτέρω. Φοβερή ιδέα. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι ένα ισχυρό εργαλείο δέσμευσης. Ακριβώς. Μας βοηθά να συνδεθούμε με ένα ευρύτερο κοινό. Σε ποιες πλατφόρμες σκοπεύετε να εστιάσετε? Νομίζω ότι το Instagram και το Facebook θα ήταν τα καλύτερα για οπτικά. Συμφωνώ. Το οπτικό περιεχόμενο μπορεί πραγματικά να προσελκύσει την προσοχή.
Ας συνεργαστούμε για μερικές δημιουργικές ιδέες για τις αναρτήσεις μας. Μάθημα 10. Κεντρικό κομμάτι του καθιστικού. Έγινε υπέροχο. Είναι πλέον ένα κεντρικό στοιχείο στο σαλόνι μου. Αυτό είναι υπέροχο. Ένα καλό κεντρικό στοιχείο μπορεί πραγματικά να συνδέσει ένα δωμάτιο. Ναι, τραβάει τα βλέμματα και προσθέτει χαρακτήρα στο χώρο. Τι χρησιμοποιήσατε για να το δημιουργήσετε? Συνδύασα μερικά ζωντανά χρώματα και υφές για μια ελκυστική εμφάνιση. Ακούγεται όμορφο. Μου αρέσει όταν η διακόσμηση αντικατοπτρίζει το προσωπικό στυλ. Ακριβώς. Κάνει τον χώρο να νιώθει περισσότερο σαν στο σπίτι. Θα ήθελα πολύ να το δω. Ίσως μπορώ να εμπνευστώ για τον τόπο μου. Φυσικά. Ας κάνουμε σύντομα μια μικρή διακοσμητική βιτρίνα. Μάθημα 11. Σχέδια πρωινού. Καλό ακούγεται. Τι θα φάμε για πρωινό? Τι θα λέγατε για τόστ και καφέ? Είναι ένας κλασικός συνδυασμός. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μου αρέσει να ξεκινάω τη μέρα μου με ένα ζεστό φλιτζάνι καφέ. Και εγώ. Και το τόστ μπορεί να είναι τόσο ευέλικτο. Μπορούμε να προσθέσουμε διαφορετικές επικαλύψεις. Απολύτως. Μου αρέσει το αβοκάντο σε τόστ. Είναι υγιεινό και νόστιμο. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Μπορεί να πάω για φιστικοβούτυρο και μπανάνα. Μίμη. Είναι επίσης μια νόστιμη επιλογή. Πάμε να μαγειρέψουμε. Ναι, είμαι ενθουσιασμένος. Το πρωινό είναι το καλύτερο γεύμα της ημέρας. Είναι πραγματικά. Ας το κάνουμε μαζί μια διασκεδαστική πρωινή τελετουργία. Μάθημα 12. Αγορές γραφικής ύλης. Λοιπόν, καλές αγορές. Διασκεδάστε με τα νέα σας χαρτικά. Σας ευχαριστώ. Είμαι πραγματικά ενθουσιασμένος που θα διαλέξω μερικές δροσερές προμήθειες. Τα χαρτικά μπορεί να είναι τόσο διασκεδαστικά, ειδικά με όλα τα χρώματα και τα σχέδια. Ξέρω, σωστά, μου αρέσει να χρησιμοποιώ όμορφα σημειωματάρια και πολύχρωμα στυλό. Μπορούν πραγματικά να εμπνεύσουν τη δημιουργικότητα στη δουλειά σας. Ακριβώς. Επιπλέον, κάνει τη μελέτη πιο ευχάριστη. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος γραφικής ύλης? Είμαι μεγάλος λάτρης των αυτοκόλλητων σημειώσεων. Με βοηθούν να παραμένω οργανωμένος. Μεγάλη επιλογή. Ας δούμε ποια μοναδικά αντικείμενα μπορείτε να βρείτε σήμερα. Μάθημα 13. Επίσκεψη στο Εθνικό Πάρκο. Υπάρχει ένα εθνικό πάρκο όχι μακριά από εδώ. Πραγματικά, είναι εύκολο να φτάσετε εκεί με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ναι, είναι αρκετά προσιτό. Η υπηρεσία λεωφορείου πηγαίνει απευθείας εκεί. Αυτό είναι βολικό. Μου αρέσει να εξερευνώ τα πάρκα και τη φύση. Και εγώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεφύγετε από την πόλη για λίγο. Τι δραστηριότητες μπορούμε να κάνουμε εκεί? Τα μονοπάτια πεζοπορίας και η γραφική θέα είναι σίγουρα τα κυριότερα σημεία. Ακούγεται τέλειο. Θα ήθελα να βγάλω μερικές φωτογραφίες από το τοπίο. Ας προγραμματίσουμε σύντομα μια ημερήσια εκδρομή για να απολαύσουμε τον καθαρό αέρα και την ομορφιά. Μάθημα 14. Ιστορικές εφευρέσεις. Η εφεύρεση για την οποία διάβασα ήταν μια ηλεκτρική μηχανή που χρησιμοποιείται για την καταγραφή των τιμών των μετοχών. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Πώς λειτουργήσε ακριβώς? Αυτοματοποίησε τη διαδικασία, διευκολύνοντας πολύ τους εμπόρους.
Αυτό πρέπει να άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι επένδυσαν σε μετοχές. Απολύτως. Ήταν μια σημαντική πρόοδος στη χρηματοοικονομική τεχνολογία. Τέτοιες καινοτομίες μπορούν πραγματικά να διαμορφώσουν ολόκληρες βιομηχανίες. Ναι, και συχνά οδηγούν σε περισσότερες εφευρέσεις στη συνέχεια. Μου αρέσει να μαθαίνω πως η τεχνολογία έχει εξελιχθεί με την πάροδο του χρόνου. Ας εξερευνήσουμε περισσότερες εφευρέσεις την επόμενη φορά. Είναι τόσο ενδιαφέρον. Μάθημα 15. Παιδική εκκλησία. Συνήθως θεωρείται κακό για τα παιδιά να κάθονται σε πολύωρες υπηρεσίες. Γι' αυτό πολλές εκκλησίες έχουν ξεχωριστή παιδική εκκλησία ή κυριακάτικο σχολείο. Ακριβώς. Τους κρατά αφοσιωμένους και μαθαίνουν στο επίπεδό τους. Είναι σημαντικό για αυτούς να αισθάνονται ότι περιέχονται, ενώ είναι και κατάλληλοι για την ηλικία τους. Ναι, και επιτρέπει στους γονείς να εστιάζουν στην υπηρεσία χωρίς περισπασμούς. Νομίζω ότι το να έχεις έναν καθορισμένο χώρο για παιδιά είναι μια υπέροχη ιδέα. Απολύτως. Ενθαρρύνει την αίσθηση της κοινότητας μεταξύ των νέων μελών. Ας συζητήσουμε πώς μπορούμε να υποστηρίξουμε αυτά τα προγράμματα στην περιοχή μας. Θα μου άρεσε πολύ. Είναι απαραίτητο να καλλιεργήσουμε την επόμενη γενιά. Μάθημα 16. Μέγεθος ομάδας. Φυσικά. Πόσα άτομα θα είναι στην ομάδα σας? Θα είμαστε 20 συνολικά. Είναι διαχειρίσιμο αυτό? Ναι, αυτό ακούγεται σαν μια διασκεδαστική ομάδα για τις δραστηριότητές μας. Και εγώ έτσι νομίζω. Είναι αρκετά μεγάλο για να έχει διαφορετικότητα, αλλά αρκετά μικρό για να παραμένει οργανωμένο. Ακριβώς. Θα είναι ευκολότερο να συντονίσετε τα σχέδια με αυτόν τον αριθμό. Ποιες δραστηριότητες πιστεύετε ότι πρέπει να συμπεριλάβουμε? Προτείνω κάποιες ασκήσεις ομαδικότητας και παιχνίδια για να σπάσει ο πάγος. Φοβερή ιδέα. Θα βοηθήσει όλους να νιώσουν πιο άνετα. Ας φροντίσουμε να σχεδιάσουμε μερικές απολαυστικές στιγμές για όλους. Μάθημα 17. Άσκηση και χόμπι. Αφιερώνω χρόνο για άσκηση και χόμπι που μου αρέσουν. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Τι θα λέγατε να θέσετε όρια για την προστασία εκείνης της εποχής? Απολύτως. Είναι σημαντικό να δίνουμε προτεραιότητα σε αυτά που μας κάνουν χαρούμενους. Ναι, και βοηθά στη διατήρηση μιας υγιούς ισορροπίας μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Προσπαθώ να προγραμματίζω τις προπονήσεις μου όπως κάθε σημαντικό ραντεβού. Αυτό είναι έξυπνο. Θα έπρεπε να κάνω το ίδιο με τα χόμπι μου. Το παν είναι να αφιερώνουμε χρόνο για αυτό που αγαπάμε. Ας ενθαρρύνουμε ο ένας τον άλλον να τηρούμε τη ρουτίνα μας. Οριστικά. Η ύπαρξη ενός συστήματος φίλων διευκολύνει τη διατήρηση της αφοσίωσης. Μάθημα 18. Αυστραλιανό Outback. Οι ξηρές απομακρυσμένες περιοχές της Αυστραλίας, γνωστές ως Outback, είναι συναρπαστικές. Ναι, περιέχουν πολλά αμμώδη και βραχώδη τοπία, σωστά. Ακριβώς. Είναι ένα μοναδικό περιβάλλον με τη δική του ομορφιά. Θα ήθελα να εξερευνήσω το Outback μια μέρα. Φαίνεται τόσο περιπετειώδες. Είναι πραγματικά. Η απεραντοσύνη και η απομόνωση μπορεί να είναι αρκετά μαγευτική. Πιστεύετε ότι είναι εύκολο να ταξιδέψετε σε αυτές τις περιοχές? Μπορεί να είναι προκλητικό, αλλά υπάρχουν διαθέσιμες περιηγήσεις για τους επισκέπτες. Αυτό ακούγεται σαν ένας πολύ καλός τρόπος για να το βιώσετε με ασφάλεια. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι εκεί κάποια μέρα για μια ξέχαστη περιπέτεια.
Μάθημα 19. Λογοτεχνικά μυστήρια. Ο κόσμος των βιβλίων μπορεί να είναι ένα συνεχές μυστήριο για τους αντιπάλους των σατανικών στίχων. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον θέμα. Τι βρίσκεται πιο συναρπαστικό σε αυτό? Εγείρει ερωτήματα σχετικά με την ερμηνεία και την ελευθερία της έκφρασης. Απολύτως. Η λογοτεχνία συχνά αμφισβητεί τους κοινωνικούς κανόνες και πεποιθήσεις. Κάποιοι το βρίσκουν απειλητικό ενώ άλλοι το βλέπουν ως τέχνη. Είναι ενδιαφέρον πως διαφορετικές προοπτικές μπορούν να οδηγήσουν σε τόσο δυνατά συναισθήματα. Ναι, και είναι απαραίτητο να συζητήσουμε αυτές τις διαφορές ανοιχτά. Συμφωνώ. Η κατανόηση διαφόρων απόψεων εμπλουτίζει τις αναγνωστικές μας εμπειρίες. Ας βουτήξουμε βαθύτερα σε λογοτεχνικές συζητήσεις την επόμενη φορά. Μάθημα 20. Απόδραση στην παραλία. Σκέφτομαι μια απόδραση στην παραλία κάπου με εκπληκτικές ακτές. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Έχετε στο μυαλό σας μια συγκεκριμένη τοποθεσία? Σκεφτόμουν να επισκεφτώ ένα τροπικό νησί ή μια παραθαλάσσια πόλη. Και οι δύο επιλογές ακούγονται απολαυστικές. Μου αρέσει να χαλαρώνω δίπλα στον ωκεανό. Κι εγώ. Ο ήχος των κυμάτων είναι τόσο χαλαρωτικός. Επιπλέον, υπάρχουν τόσες πολλές διασκεδαστικές δραστηριότητες για να απολαύσετε στην παραλία. Ακριβώς. Το κολύμπι, η κολύμβηση με αναπνευστήρα και το beach volley είναι όλες εξαιρετικές επιλογές. Ας προγραμματίσουμε μαζί αυτό το ταξίδι. Θα είναι μια υπέροχη εμπειρία. Δεν μπορώ να περιμένω. Μια απόδραση στην παραλία ακούγεται σαν η τέλεια απόδραση. Μάθημα 21. Σχέδια δείπνου. Καθόλου άσχημα. Σκοπεύω να μαγειρέψω δείπνο απόψε. Ο αλήθεια, τι φτιάχνεις? Σκέφτομαι να φτιάξω ένα νόστιμο πιάτο ζυμαρικών με σπιτική σάλτσα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λατρεύω τα ζυμαρικά. Τι είδους σάλτσα ετοιμάζετε? Θα χρησιμοποιήσω φρέσκες ντομάτες, σκόρδο και βασιλικό για μια κλασική μαρινάρα. Μίμη. Ακούγεται τόσο φρέσκο και γευστικό. Έχετε κάποιο μυστικό συστατικό? Μια πρέζα ζάχαρη βοηθά πάντα στην εξισορρόπηση της οξύτητας της ντομάτας. Θα πρέπει να θυμάμαι αυτή τη συμβουλή. Το συνδυάζεις με τίποτα? Ναι, θα το σερβίρω με μια απλή σαλάτα και σκορδόψωμο στο πλάι. Μάθημα 22. Ποικιλομορφία εργατικού δυναμικού. Αυτό είναι αλήθεια. Μπορεί να οδηγήσει σε ένα πιο ποικιλόμορφο και χωρίς αποκλεισμούς εργατικό δυναμικό. Απολύτως. Η διαφορετικότητα φέρνει διαφορετικές προοπτικές και ιδέες στο τραπέζι. Ενισχύει πραγματικά τη δημιουργικότητα και την επίλυση προβλημάτων εντός των ομάδων. Ναι, και βοηθά στη δημιουργία ενός πιο δυναμικού εργασιακού περιβάλλοντος. Πιστεύω ότι οι εταιρείες επωφελούνται σε μεγάλο βαθμό από την ενσωμάτωση. Οριστικά. Ενθαρρύνει την αίσθηση του ανήκειν σε όλους τους εμπλεκόμενους. Επιπλέον, προσελκύει ένα ευρύτερο φάσμα ταλέντων. Ακριβώς. Είναι μια κατάσταση win-win τόσο για τους εργαζόμενους όσο και για τους εργοδότες. Ας υπερασπιστούμε αυτές τις αξίες στον εργασιακό μας χώρο. Μάθημα 23. Δεξιότητες παρουσίασης. Έχω κάνει και μερικές παρουσιάσεις. Είναι μια δεξιότητα που αξίζει να κατακτήσεις. Αυτό είναι υπέροχο. Η παρουσίαση μπορεί πραγματικά να τονώσει την αυτοπεποίθησή σας. Ναι, και βοηθά στη βελτίωση των επικοινωνιακών δεξιοτήτων συνολικά. Συμφωνώ. Τι συμβουλές έχετε για κάποιον νέο να παρουσιάσει?
Η εξάσκηση είναι το κλειδί. Η καλή γνώση του υλικού σας κάνει τεράστια διαφορά. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Θα προσπαθήσω να κάνω περισσότερες πρόβες πριν από το επόμενο. Επίσης, η ενασχόληση με το κοινό σας μπορεί να κάνει την παρουσίασή σας πιο αποτελεσματική. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Θα εργαστώ για να κάνω οπτική επαφή και να κάνω ερωτήσεις. Θα τα πας υπέροχα. Το παν είναι η σύνδεση με τους ακροατές σας. Μάθημα 24. Τακτοποίηση μεταφοράς. Καλό ακούγεται. Μπορούμε επίσης να κανονίσουμε τη μεταφορά στο ξενοδοχείο. Απολύτως. Μπορώ να βοηθήσω σε αυτό. Προτιμάτε ταξί ή λεωφορείο? Ένα λεωφορείο θα ήταν πιο οικονομικό, νομίζω. Μεγάλη επιλογή. Τα λεωφορεία είναι συνήθως πιο βολικά για ομάδες. Ναι, και συχνά σας πέφτουν ακριβώς στην είσοδο του ξενοδοχείου. Ακριβώς. Θα ελέγξω το πρόγραμμα και θα το κλείσω για εμάς. Ευχαριστώ. Αυτό αφαιρεί ένα φορτίο από το μυαλό μου. Κανένα πρόβλημα. Ας βεβαιωθούμε ότι όλα έχουν τακτοποιηθεί πριν φύγουμε. Σαν σχέδιο ακούγεται. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Μάθημα 25. Τοπικές παραστάσεις. Παίζω εδώ και περίπου 5 χρόνια και κατά καιρούς κάνω εμφανίσεις σε τοπικά καφέ. Αυτό είναι φοβερό. Πρέπει να είναι συναρπαστικό να μοιράζεσαι τη μουσική σου με άλλους. Είναι πραγματικά. Η ατμόσφαιρα σε αυτά τα καφέ είναι τόσο ζεστή και φιλόξενη. Μπορώ να φανταστώ. Παίζετε τα πρωτότυπα τραγούδια ή τις διασκευές σας? Κυρίως διασκευές, αλλά έχω αρχίσει να ενσωματώνω μερικά από τα πρωτότυπα κομμάτια μου. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αναδείξετε το ταλέντο σας. Σας ευχαριστώ. Απολαμβάνω την πρόκληση της ζωντανής εμφάνισης. Θα ήθελα να έρθω κάποια στιγμή να σε δω να παίζεις. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Θα σας ενημερώσω όταν είναι η επόμενη συναυλία μου. Μάθημα 26. Κράτηση ξενοδοχείου. Καλό ακούγεται. Κλείστε το για μένα. Εντάξει, το δωμάτιό σας έχει κλείσει. Απολαύστε τη διαμονή σας. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ που το φροντίζεις για μένα. Κανένα πρόβλημα. Είναι χαρά μου να βοηθήσω. Χρειάζεστε κάτι άλλο? Μόνο οι λεπτομέρειες σχετικά με τις ώρες check-in και check-out θα ήταν χρήσιμες. Σίγουρος. Θα σας στείλω όλες τις πληροφορίες που χρειάζεστε. Τέλειος. Κάνει τον προγραμματισμό πολύ πιο εύκολο. Χαίρομαι που το ακούω. Καλό ταξίδι. Ευχαριστώ και πάλι. Το ανυπομονώ πραγματικά. Μάθημα 27. Ρόλοι εργασίας. Η Άννα έπιασε δουλειά φροντίζοντας τα παιδιά των άλλων. Αυτό ακούγεται επιβράβευση. Πώς το βρίσκει μέχρι στιγμής? Το λατρεύει. Τα παιδιά τη διασκεδάζουν. Αυτό είναι υπέροχο. Πρέπει να είναι ικανοποιητικό για να βοηθήσει στη διαμόρφωση της ζωής τους. Απολύτως. Είναι μεγάλη ευθύνη, αλλά απολαμβάνει κάθε στιγμή. Και η Λουίζα πρόσεχε το σπίτι, σωστά. Ναι, τα κρατάει όλα σε τάξη και χειρίζεται τις δουλειές. Είναι υπέροχο που βρήκαν και οι δύο ρόλους που τους ταιριάζουν. Οριστικά. Κάνουν μια μεγάλη ομάδα που εξισορροπεί τις ευθύνες τους.
Μάθημα 28. Αγνωρίζοντας νέους ανθρώπους. Γεια, με λένε Τζακ. Πώς σε λένε? Είμαι η Λίζα, χάρηκα που σε γνώρισα. Και εγώ χαίρομαι που σε γνωρίζω, Λίζα. Πώς είσαι σήμερα? Τα πάω καλά, ευχαριστώ. Απλώς απολαμβάνοντας την ημέρα. Είναι υπέροχο να το ακούς. Έχετε πάει εδώ πριν? Όχι, είναι η πρώτη μου φορά. Είμαι ενθουσιασμένος να εξερευνήσω. Θα το λατρέψετε εδώ. Υπάρχουν τόσα πολλά να δείτε και να κάνετε. Ανυπομονώ να τα τσεκάρω όλα. Κάποιες συστάσεις. Απολύτως. Θα πρότεινα να επισκεφτείτε την τοπική αγορά. Είναι ζωντανό και διασκεδαστικό. Μάθημα 29. Αναμνήσεις από φωτιά. Καθίσαμε γύρω από μια φωτιά το βράδυ και τραγουδούσαμε τραγούδια. Ακούγεται σαν μια τόσο διασκεδαστική εμπειρία. Ψήνατε marshmallows. Ναι, θα ψήναμε marshmallows και θα φτιάχναμε συμμορίες. Αυτό είναι το καλύτερο. Τα τραγούδια Campfire φέρνουν πάντα τους πάντες κοντά. Ακριβώς. Δημιουργεί μια τόσο ζεστή και φιλική ατμόσφαιρα. Έχετε κάποιο αγαπημένο τραγούδι για τη φωτιά? Μου αρέσει να τραγουδάω το κάμπεϊα. Είναι κλασικό. Αυτή είναι μια εξαιρετική επιλογή. Πραγματικά εχμαλωτίζει το πνεύμα του κάμπινγκ. Ας προγραμματίσουμε ένα ταξίδι κάμπινγκ. Θα ήθελα να ξαναζήσω αυτές τις στιγμές. Μάθημα 30. Λογικές τιμές. Είναι λογικές οι τιμές σε αυτό το κατάστημα? Ναι, συχνά έχουν καλές πωλήσεις και εκπτώσεις. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι πάντα ωραίο να βρίσκεις καλές προσφορές. Απολύτως. Μου αρέσει να ψωνίζω όταν μπορώ να εξοικονομήσω χρήματα. Έχετε κάποια αγαπημένα αντικείμενα που αναζητάτε συνήθως? Ελέγχω πάντα ρούχα και διακόσμηση σπιτιού. Είναι υπέροχες επιλογές. Είναι διασκεδαστικό να ανανεώνεις την γαρνταρόμπα σου. Οριστικά. Πάμε για ψώνια την επόμενη φορά. Σαν σχέδιο ακούγεται. Το ανυπομονώ. Μάθημα 31. Κατανομή κερδών. Όταν συζητάτε την κατανομή των κερδών και των ζημιών, είναι σημαντικό να βρείτε μια δίκαιη ισορροπία. Βλέπω από πού έρχεσαι. Τι θα λέγατε να εξετάσουμε μια προσέγγιση με βάση το ποσοστό? Αυτό θα μπορούσε να λειτουργήσει καλά. Εξασφαλίζει ότι όλοι λαμβάνουν ένα δίκαιο μερίδιο με βάση τις συνεισφορές τους. Ακριβώς. Επιπλέον, παρακινεί όλους να εργαστούν σκληρότερα για καλύτερα αποτελέσματα. Δικαίωμα. Η διαφάνεια στη διαδικασία είναι επίσης κρίσιμη για τη διατήρηση της εμπιστοσύνης. Απολύτως. Η σαφής επικοινωνία μπορεί να αποτρέψει τις παρεξηγήσεις μεταξύ των μελών της ομάδας. Ας συντάξουμε μια πρόταση που περιγράφει αυτή την προσέγγιση για την επόμενη συνάντησή μας. Καλή ιδέα. Πιστεύω ότι θα μας βοηθήσει να προχωρήσουμε ομαλά. Ανυπομονώ να δω πώς θα εξελιχθεί αυτό το σχέδιο. Μάθημα 32. Γνώμη διαχωρισμού. Στη ΣΥΠΑ, ειδικά στο Νότο, υπήρχαν νόμοι διαχωρισμού που απαγόρευαν στους μαύρους και τους λευκούς να αναμειγνύονται. Αυτό είναι ένα ανησυχητικό κομμάτι της ιστορίας. Είναι δύσκολο να πιστέψουμε ότι υπήρχαν τέτοιοι νόμοι. Ναι, αναδεικνύει πραγματικά τις βαθιές διαιρέσεις στην κοινωνία εκείνη την περίοδο. Αυτοί οι νόμοι επηρέασαν πολλές πτυχές της ζωής, από τα σχολεία μέχρι τις δημόσιες εγκαταστάσεις.
Ακριβώς. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε αυτή την ιστορία για να καταλάβουμε πόσο μακριά έχουμε φτάσει. Και να αναγνωρίσουμε ότι υπάρχει ακόμη δουλειά να γίνει για την ισότητα και τη δικαιοσύνη. Απολύτως. Συζητήσεις όπως αυτή είναι ζωτικής σημασίας για την ευαισθητοποίηση και την αλλαγή. Ας συνεχίσουμε να εκπαιδεύουμε τον εαυτό μας και τους άλλους για αυτά τα θέματα. Οριστικά. Η γνώση είναι δύναμη στην καταπολέμηση των διακρίσεων. Μάθημα 33. Στρατηγικές διαπραγμάτευσης. Αυτό είναι αλήθεια. Ποιες άλλες στρατηγικές διαπραγμάτευσης χρησιμοποιείτε συνήθως? Συχνά ξεκινώ χτίζοντας σχέσεις με το άλλο μέρος. Βοηθά στη δημιουργία θετικής ατμόσφαιρας. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η εδραίωση εμπιστοσύνης μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα. Ναι, και επίσης μου αρέσει να προετοιμάζομαι σχολαστικά, γνωρίζοντας τους στόχους και τα όρια μου. Αυτό είναι έξυπνο. Το να είσαι καλά προετοιμασμένος σου δίνει αυτοπεποίθηση κατά τη διάρκεια των διαπραγματεύσεων. Συμφωνώ. Επιπλέον, η ευελιξία μπορεί να βοηθήσει στην έβρεση κοινού εδάφους. Απολύτως. Μερικές φορές οι συμβιβασμοί οδηγούν στις καλύτερες λύσεις για όλους. Ας μοιραστούμε τις εμπειρίες μας και ας μάθουμε ο ένας από τον άλλο για να βελτιώσουμε τις δεξιότητές μας. Θα μου άρεσε πολύ. Μπορούμε να γίνουμε καλύτεροι διαπραγματευτές μαζί. Μάθημα 34. Ιδέες για δείπνο. Γεια, λαχταράω κάτι νόστιμο για δείπνο απόψε. Καμιά ιδέα? Τι θα λέγατε να δοκιμάσετε ένα σπιτικό πιάτο ζυμαρικών, είναι πάντα επιτυχία. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Λατρεύω τα ζυμαρικά. Είναι τόσο ευέλικτο. Ακριβώς. Μπορείτε να προσθέσετε όμικρον με τόνο, τι υλικά θέλετε, από λαχανικά μέχρι κρέατα. Τι θα λέγατε για μια κρεμώδη σάλτσα αλφρέιντο? Είναι ένα από τα αγαπημένα μου. Ναι. Μπορώ ήδη να φανταστώ πόσο νόστιμο θα ήταν. Μαζεύουμε τα υλικά και μαγειρεύουμε μαζί. Είμαι μέσα. Το μαγείρεμα μπορεί να είναι τόσο διασκεδαστικό, ειδικά με καλή παρέα. Δεν μπορώ να περιμένω. Θα είναι μια γευστική βραδιά. Μάθημα 35. Σάββατα ταινιών. Τι απολαμβάνει ο αδερφός σου να κάνει τα απογεύματα του Σαββάτου? Του αρέσει να πηγαίνει σινεμά με τους φίλους του. Είναι η παράδοση του Σαββατοκύριακου. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Τι είδους ταινίες βλέπουν συνήθως? Κυρίως κινούμενα σχέδια και ταινίες δράσης. Αγαπούν μια καλή περιπέτεια. Τα κινούμενα σχέδια είναι εξαιρετικά για όλες τις ηλικίες. Φέρνουν πάντα αναμνήσεις. Ακριβώς. Είναι ωραίο να έχεις κάτι ανάλαφρο να απολαμβάνεις. Μιλάει ποτέ για τις ταινίες αφού επιστρέψει? Ναι, συχνά μοιράζεται μαζί μας τις αγαπημένες του σκηνές και χαρακτήρες. Πρέπει να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δεθεί και με τους φίλους του.